Μακάρι εστέ όταν ονειδήσωσιν ημάς και διώξωσι και ύποσι παν πονηρών ρήμα καθημών ψευδόμενοι ένεκεν εμού. Στέφανον εξακανθών περιτίθεται ο των αγγέλων βασίλες εν διχορβήραν περιβάλλεται ο περιβάλλον των ουρανών ενεφέλες ράπισμα ελευθερώσας τον Αδάμ. Ήλις προσιλώθη Ολυνθίος της Εκκλησίας. Λόγοι εκεντήθη ο Υιός της Παρθένου. Προσκυνούμεν σου τα πάθη, Χριστέ, προσκυνούμεν σου τα πάθη, Χριστέ, προσκυνούμεν σου τα πάθη, Χριστέ. Δείξον ημίν και την ενδοξόν σου ανά